Στα 2 τελευταία χρόνια έχει αλλάξει η ζωή μας προς το χειρότερο. Κανένας δεν δουλεύει, ούτε φίλοι μου, ούτε οι γονείς μου, κανένας τίποτα. Δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε βασικές ανάγκες οικογενειακές. Τα έσοδα στο σπίτι είναι πάρα πολύ λίγα. Η ζωή συνεχίζεται, δεν πάμε να παλεύουμε, να αγωνίζομαστε. Πολύ σημαντική. Και πιστεύω ότι αυτή την κίνηση πρέπει να την ακολουθήσουν και με άλλες μεγάλες ελληνικές επιχειρήσεις. Δηλαδή να διαθέτουν ένα μικρό ποσοστό των κερδών τους υπέρ της ελληνικής οικονομίας. Είναι σημαντικό. Μακάρι να το κάνουν κι άλλοι. Αυτό είναι πολύ θετικό. Μας βοηθάει. Άμα υπάρχουν τέτοιες επιχειρήσεις, καλό είναι να μπουν ακόμα περισσότερες. Μακάρι να ακολουθήσουν κι άλλοι και νομίζω ο κόσμος θα το στηρίξει πολύ. Θα πρέπει και άλλες εταιρείες να κάνουν το ίδιο πράγμα, να κάνουν το χρέος τους απέναντι στο χρέος.